Γεια σας παιδιά, σήμερα κάνουμε το voice reveal μας που είναι αυτό. Όντως, και σήμερα θα παίξουμε αυτό εδώ το παιχνίδι που βλέπετε. Δεν θα κάνουμε αυτά, 6 θα κάνω λίγο το 4 στο που είμαι καλός και το 5 αν μπορώ. Το 5 είναι, 6, ωραία, το 6, μια χαρά είναι και αυτό. Τελικά το 4 έκανα. Αυτό είναι το 5 που έκανα τώρα και τώρα πάμε στο 6. Στο 6 είναι λίγο δύσκολο. Μου πείτε έχω 0, επειδή λίγο κόλλησε όπου θα ξαναδείτε το stage μου, είναι παραπάνω από 0. Εύκολο το φτάσα, τι είδατε. Αυτό που είναι στο Blur Pro. Και εμείς το ίδιο, γιατί εμείς τον αντιγράφουμε σε όλα τα όμπι. Έφτασα μέχρι 9 στούλτζι. Πάμε 10. Δεν πήδηξα. Εντάξει, 10 από ό,τι φαίνεται είναι impossible. Έτσι. Πολύ κοντά. Τελικά, ας πατήσουμε reset. Ναι, μες στο stage 776. Ωραία, και πάμε να το τερματίσουμε γι' αυτό. Θα μου πείτε γιατί χρησιμοποιώ μόνο wallhog. Με shift lock. Τώρα δεν χρησιμοποιώ. Το shift lock μου το έχει μάθει παιδιά στα Blur Pro. Ναι, είμαστε φίλοι. Κάνουμε παρέα και μου έχει μάθει και το shift lock. Αυτό είναι wallhog, όχι. Δεν ξέρω τελικά. Το είδατε όλοι. Και είχα και 0 HP, δεν ξέρω πώς έζησα. Και με έβαλε εκεί. Συνέχεια μου βάζει. Φτάνουμε 800. Ναι, το έχω πέράσει αυτό. Παιδιά δεν το δείχνει, είναι μυστικό. Είναι μυστικό λύση. Το είδατε όλο αυτό. Το είδατε όλοι. Want to me confession. Δεν ξεπηδάει πολύ, επειδή είναι... Δεν πάω κολλά. Αυτός είναι ο καλύτερος στα όμπι. Ξέρετε πόσο έχει φτάσει. Περίπου 2.380 έχει φτάσει. Έτσι 2.380 εδώ στο παιχνίδι. Αλλά έχει ξοδέψει 3 ώρες από τη ζωή του όταν το είχε αρχίσει. Εγώ του το πρότεινα. Είναι λίγο δύσκολο αυτό, εκείνος το έχει κάνει με τη μία. Επειδή είναι πάρα πολύ καλός στα όμπι, εγώ την πρώτη φορά είχα φτάσει μέχρι 300 stage ή μπορεί 400. Εκείνος που ξέρω ότι σε μία μέρα θα έφτανε 1000. Πάμε έτσι, γιατί δεν χρειάζεται να κλέψουμε, αφού και εγώ είμαι πολύ καλός. Μου πείτε, γιατί ακούγεται φωνή αγόριου, γιατί κανονικά είμαι αγόρι. Τον Tower Stitch δεν μου τον ζήτησε κανείς, γιατί δεν είχα ούτε ένα sub τότε. Απλά εγώ ήθελα να σκεφτώ να κάνω βίντεο. Ήθελα και εγώ να σκεφτώ βίντεο 2 λεπτά. Ωραία. Σε κρεβάτι το έχω κάνει. Ο βίντεος μου. Πεις να μην σας πειράζει. Και εγώ μόνο έχω. Τι όχι. Αυτή είναι λίγο γυαλιά. Είναι και... εγώ έχω καλή όρεξη και βλέπω ποιο είναι το σωστό. Αυτό είναι
είναι δύσκολο. Ιδιαίτερα. Πιστεύω ότι και εγώ με φτάσω 1000. Όμως εγώ δεν είμαι σαν τον Ριέντα που κάνει ένα βίντεο και το αναβάζει μετά από λίγες μέρες. Εγώ το ανεβάζω με το που βγαίνει, γιατί εγώ δεν κάνω edit. Τι να κάνω σε edit. Πείτε μου τι. Πείτε μου τι να κάνω σε edit. Τίποτα δεν ξέρω, με καινούριο σκοπό. Ενώ αυτός 743 subs από ένα βίντεο, δηλαδή έλεος. Είχε 39 και έφτασε 40 subs μόνο επειδή ένα βίντεο του είχε πάει 1,1k views. Είναι καινούριο, ακόμα γι' αυτό είναι μόνο 1k περίπου. Ωραία. Και εμείς τώρα πάμε για 900 για να φτάσουμε 1000. Εντάξει, εύκολο φαίνεται. Ωραία. Εντάξει, δεν είναι τόσο εύκολο. Ανάποδα. Τελικά πάω στο cringe. Ωραία, κοντεύουμε 900. Καλά θυμάμαι ένα stage που έχει φτάσει, γιατί μου το έχει δείξει και εμένα. Ήταν σατανικό, τότε δεν είχε αρχίσει καν το κανάλι του, ήταν 1000 stage περίπου. Δηλαδή φανταστείτε πόσο δύσκολο, μόνο συν 1300 stage. Όμως δεν είστε παραπονημένοι, έχει κάνει και το trend και εμείς θα το κάνουμε. Ωραία. Το έβαλε στο chat. Ναι, 100 νομίζω μόνο στα 100, στα 500 και στα 1000 και νομίζω και έχει πει 500 βάζει. Εκείνος δεν τα βλέπει αυτά που έπαιρνε records, δηλαδή έπαιρνε αυτά. Βλέπουμε έπαιρνε αυτά και τα δείχνουμε και στο chat. Εκείνος κοίταζε μόνο το leaderboard, μια φορά είχε βγει πρώτος. Τότε ήταν όταν έχει φτάσει 2000 stage. Είχε κανάλι αλλά δεν το είχε ανεβάσει. Γιατί δεν είχε αρχίσει καν το ακόμα gaming videos. Ήταν τότε που είχε αργήσει άπειρο τα βίντεο του. Δηλαδή το 24 μετά πήρε πολλά subs. Οπότε εγώ έπεσα τώρα και παιδιά ξαναπάμε. Και ξαναπάμε. Πρέπει να πηδήξω, το πηδήξα. Ακραίο. Αυτό είναι λίγο δύσκολο, αλλά εμείς το έχουμε. Ωραία. Αυτό είναι ακόμα πιο δύσκολο. Καλά, εγώ βλέπω το stage που βγαίνεις και έξω και σου δίνει κάτι. Αυτό είχε πάρει και κάτι, ένα άνιμο αγοράκι. Θα φτάσει stage, αλλά εγώ δεν το πήρα ποτέ. Ήταν γιατί είχα και άλλο. Και δεν πήρα ποτέ αυτό το άνιμο αγοράκι. Πήρα μόνο τη φωτιά την άλλη, ένα κείμενο που είχε. Νομίζω μπορείς να φτιάξεις δικό σου. Επειδή έλεγε κάτι κινέζικα, γιατί μάλλον Κινέζοι έχουν φτιάξει το παιχνίδι. Βασικά όχι, μάλλον Κινέζοι το έχουν φτιάξει. Τα είδατε όλοι το jump που έκανα. Αυτό πάει, αυτό δεν κουνιέται.
μπορείς να πατήσεις πάνω του, ρε φίλε. Αυτό είναι πολύ δύσκολο, είναι hard. Και είναι και τα δύο είναι very very hard. Μη σου πω ότι όλα τα stage είναι very very hard. Μακάρι. Έτσι πας πιο γρήγορα, όχι δεν νομίζω. Τι φτάνεις εκεί τόσο ψηλά. Δεν χρειάζεται. Κλέψουμε μια χαρά, μικρό είμαστε. Ωραία. Και εκείνο δεν έχει κλέψει. Σε κάποιες στα δύσκολα όμως. Στα δύσκολα όμως είναι να κλέψουμε. Σε αυτό η αλήθεια είναι πρέπει να κάνεις τη λωρίδα. Αυτός το έχει κάνει γιατί ήταν εύκολο. Αφού έχει φτάσει 2.000. Δεν έκανε skip stage. Εγώ έχω κάνει στο stage 100 κάπου και είχε κάτι δύσκολο. Τότε δεν μου είχε μάθει καν τίποτα. Αλλά εγώ ήξερα ότι εκείνος ήταν μπροστά και πάλι. Είμαι πολύ κοντά. Ωραία, φτάσαμε πάνω γιατί έστω λίγο να κουμπίσεις το έχει φτάσει. Σου να πας έτσι. Το έχει φτάσει. Έτσι θες να το κάνουμε. Ωραία. Και εγώ έτσι θα είμαι. Έλα. Αυτό τελικά με αυτό πεθαίνεις. Το παιχνίδι είναι πολύ δύσκολο. Αρχίζει και δυσκολεύει. Ωραία. Καλά ρε. Τώρα γιατί δεν βάζεις τέτοιο. Κόντα. Έλα. Έλα. Ναι. Και τώρα πρέπει να το ξανακάνουμε άλλη μια. Το πατάω. Κι άλλο reset. Κι άλλο. Κι άλλο reset. Κι άλλο reset. Κι άλλο reset. Κι άλλο. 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 Και άλλο, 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 και άλλο. Και τελικά δεν μου το δίνει. Reconnect. Cringe, ωραία, βγαίνω. Αντίο, guys.